Και ζωή μαζί για δάμα, να τραγουδάμε τα δίκια της ζωής. Να τραγουδάς και εσύ απ' την πλατεία, να μάθεις φίλε μου σωστά να ζεις. Τραγούδι λέω δυνατά να ακούσουν όλα τα παιδιά, να ζουν η πολιτεία. Για το τραγούδι μου απ' το παλιάτσι άλλοι 100, να ακούς την κοινωνία. Μια ξεχωριστή φιλανθρωπική εκδήλωση διοργάνωσε το απόγευμα του Σαββάτου ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αναγέννησης στο κλειστό γυμναστήριο της περιοχής. Μέλη του συλλόγου και όχι μόνο συγκέντρωσαν διάφορα είδη αλλά και χρήματα, τα οποία και τα διέθεσαν στους εκπροσώπους του ελληνικού παιδικού χωριού στο Φίληρο. Είμαστε εδώ από το κάλεσμα του Συλλόγου Αναγεννήσεως, ναι, οι οποίοι μας εξέπληξαν γιατί δεν ήταν μόνο ο ένας σύλλογος, αλλά ήρθαν και τα γύρω χωριά. Αυτό δείχνει πραγματικό εθελοντισμό, αλληλεγγύη και αγάπη. Και ήταν τόση έκπληξή μας που το φορτηγό μας γέμισε, αλλά θα ξανάρθουμε πάλι γιατί είναι τόσα πολλά τα πράγματα που μάζεψαν και αυτά τα έχουμε πολύ ανάγκη. Γιατί με αυτά στηρίζονται έτσι τα παιδιά και τα τρόφιμα και ό,τι έφεραν, αλλά και προπαντός η αγάπη τους και η γνωριμία μας που θα έχουμε μια συνεργασία από εδώ και πέρα και τους προσκάλεσαν να έρθουν και να γνωρίσουν και από κοντά το παιδικό χωριό αφού προσφέρουν τόσο πολλά και μας έδειξαν την αγάπη τους. Περισσότερα από 40 δέματα που περιείχαν τρόφιμα, είδη ένδυσης και υπόδυσης, χαρτικά και άλλα προϊόντα, αλλά και ένα σεβαστό χρηματικό ποσό δόθηκαν στο ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίληρο. Είναι πολύτιμη η δράση του, όπως μπορούμε όλοι να αντιληφθούμε, και για το λόγο αυτό η σημερινή εκδήλωση, αλλά και η όλη αυτή η προσπάθεια να συγκεντρωθούν όλα αυτά τα δέματα αλλά και τα χρήματα για αυτόν τον μη κερδοσκοπικό οργανισμό αποκτάει μεγαλύτερη σημασία. Χθες ορκίστηκε ένα παιδί στη Θήβα κάτω, στρατιώτης, και ήρθε με την άδειά του που ήρθε σε εμάς, διότι αυτό είναι το σπίτι τους, το χωριό. Και εμείς τα παιδιά αυτά δεν πρόκειται να τα διώξουμε ποτέ. Θα τα κρατήσουμε ώσπου να τακτοποιηθούν. Διότι ποιο ελληνικό σπίτι διώχνει τα παιδιά του? Κανένας. Το ίδιο και εμείς. Με μεγάλη μας χαρά σήμερα φιλοξενούμε στην αναγέννηση εκπροσώπους από το ελληνικό παιδικό χωριό Φιλήρου, οι οποίοι ήρθαν προκειμένου να παραλάβουν δέματα, τα περισσότερα από 50 δέματα, αλλά και τα χρήματα τα οποία συγκεντρώσαμε καθ' όλη τη διάρκεια του Φεβρουαρίου, στο πλαίσιο της προσπάθειας που ξεκίνησε ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αναγέννησης να ευαισθητοποιήσει τους πολίτες αλλά και άλλους φορείς και συλλόγους για να συγκεντρώσουμε ήδη πρώτης ανάγκης και χρήματα για το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίληρο. Το μήνυμα της απόψινής εκδήλωσης το έχουν αναφέρει τα παιδιά. Η κρίση να μας κάνει πιο ευαίσθητους. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στη διοίκηση του Πολιτιστικού Συλλόγου, αλλά και σε όλους τους φορείς και ιδιώτες που έχουν προσφέρει αρχικά την αγάπη τους και συνέχεια όλα αυτά τα υλικά αγαθά.